Ωραία, νομίζω μπορούμε να ξεκινήσουμε. Έχετε ήδη λάβει και το σχετικό υλικό, δηλαδή τις σχετικές εκθέσεις που αφορούν τις παρατυπίες. Είναι μέσα στο υλικό που έχετε λάβει, είναι ουσιαστικά δύο υποδείγματα και κάποιες γενικές οδηγίες, οι οποίες δεν είναι κάτι παραπάνω από αυτά που ήδη υπάρχουν στη σύμβαση, απλά τα έχουμε βάλει έτσι ξεχωριστά για να τα έχετε όλα συγκεντρωμένα. Ας ξεκινήσουμε με το πολύ βασικό. Τι είναι παρατυπία? Παρατυπία, όπως ορίζεται και στη σύμβαση στο άρθρο 11, είναι κάθε παράβαση της σύμβασης, της νομοθεσίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Εθνικής Νομοθεσίας της Ελλάδος. Αυτό το κομμάτι για τις παρατυπίες ουσιαστικά έρχεται και κουμπώνει με τις βασικές αρχές του προγράμματος, που είναι η ορθή διακυβέρνηση και συγκεκριμένα η χρηστή διοίκηση και η λιτή διαχείριση, η διαφάνεια και η λογοδοσία που θέλουμε να, που έχουμε ως βασικές αξίες και αρχές του προγράμματος. Όπως γράφει και η σχετική ενότητα στη σύμβαση που έχετε υπογράψει, εσείς ως φορείς υλοποίησης έργου θα καταβάλλετε κάθε δυνατή προσπάθεια ώστε να αποτρέψετε, εντοπίσετε και ακυρώσετε την επίδραση τυχόν περιπτώσεων παρατυπιών. Ομοίως θα εξετάσετε και θα αναφέρετε οποιασδήποτε πιθανές ή πραγματικές περιπτώσεις παρατυπιών άμεσα και αποτελεσματικά. Αυτό με λίγα λόγια είναι ότι σημαίνει ότι και εμείς από τη μεριά του προγράμματος αλλά και από τις οδηγίες που έχουμε λάβει από τον ΕΟΧ δεν πρόκειται να ανεχτούμε καμία περίπτωση κακοδιαχείρισης κονδυλίων και περιπτώσεις διαφθοράς. Υπάρχει μία τακτική έκθεση σχετικά με τις παρατυπίες που είναι μία φορά κάθε τρίμηνο σε αντίθεση με τις υπόλοιπες εκθέσεις που είναι ένα τετράμηνο, οπότε αυτό απλά κρατήστε ότι είναι κάθε τρίμηνο. Και υπάρχουν και αυτές οι παρατυπίες που γράφεται εδώ και είναι και στη σύμβαση φυσικά, που πρέπει να αναφέρονται άμεσα. Δηλαδή, όποτε προκύψουν, θέλουμε να μας τις αναφέρετε αμέσως. Θα χρησιμοποιήσετε το ίδιο template, το ίδιο υπόδειγμα που είναι και για την τακτική έκθεση, και εκεί απλά θα γράψετε υπάρχει ένα σχετικό σημείο που να λέει ότι είναι άμεση έκθεση και όχι η τακτική. Λοιπόν, ποιες παρατυπίες πρέπει να αναφέρονται άμεσα σε εμάς ως διαχειριστή επιχορήγησης? Όταν υπάρχουν υπόνοιες πράξεις παραλήψης, οι οποίες αποτελούν ποινικό αδίκημα, σύμφωνα με την Εθνική Νομοθεσία. Εδώ μιλάμε για περιπτώσεις διαφθοράς, δωροδοκίας, απάτης ή κατάχρησης. Όταν υπάρχουν περιπτώσεις σοβαρής κακοδιαχείρισης στη χρηματοδότηση του έργου και όταν υπάρχει άμεση απειλή για την επιτυχή ολοκλήρωση του έργου. Όταν το γνωρίζετε ότι υπάρχουν τόσο σοβαρά προβλήματα που θέτουν δηλαδή σε ζήτημα το αν μπορεί να ολοκληρωθεί και να συνεχίσει το έργο με επιτυχία ή όχι. Αυτές είναι οι τέσσερις περίοδοι αναφοράς. Είναι για το πρώτο τρίμηνο η καταληκτική ημερομηνία. Μπορείτε φυσικά να τη στείλετε και πιο νωρίς. Η καταληκτική ημερομηνία είναι 30 Απριλίου. Για το δεύτερο τρίμηνο είναι 31 Ιουλίου. Για το τρίτο τρίμηνο είναι 31 Οκτωβρίου. Και για το τέταρτο τρίμηνο είναι 31 Ιανουαρίου. Τώρα θα ξεκινήσουμε δηλαδή η πρώτη φορά που θα μας υποβάλλετε αυτή την έκθεση, την τακτική έκθεση παρατυπιών. Θα αφορά το τρίμηνο του 2014 το τελευταίο και θα υποβληθεί μέχρι την 31 Ιανουαρίου. Αν θέλετε να την υποβάλλετε μέχρι τις 15 Ιανουαρίου που είναι οι υπόλοιπες εκθέσεις για να το βγάλετε και εσείς αυτό από πάνω σας να φύγει από τη μέση, έχει καλώς, αλλιώς η καταληκτική ημερομηνία είναι η 31 Ιανουαρίου. Πριν ούτως ή άλλως από κάθε περίοδο θα σας στέλνουμε και κάποια σχετική ειδοποίηση για να μην υπάρχει έτσι περίπτωση να χάσετε τις ημερομηνίες. Και υπάρχει και ένα δεύτερο template που θα το βρείτε και αυτό μέσα. Είναι μία άλλη αναφορά που αφορά μέτρα τα οποία έχετε λάβει για παρατυπίες που έχετε ήδη διαπιστώσει και τις έχετε ήδη αναφέρει σε προηγούμενη έκθεση. Δηλαδή αυτό θα το συμπληρώσετε μόνο στην περίπτωση που έχετε ήδη υποβάλει προηγούμενη έκθεση που έλεγε ότι έχουμε διαπιστώσει παρατυπίες στο πώς εξελίσσεται το έργο. Έχει πάλι τις ίδιες περιόδους αναφοράς, είναι πάλι μία φορά το τρίμηνο. Και θέλω να ελπίζω να σας πω την αλήθεια ότι σε αυτές τις εκθέσεις θα αναφέρετε ότι δεν έχετε τίποτα να αναφέρετε. Ακόμα και αν δεν έχουμε υποβάλει. Συγγνώμη, από πού ήρθε αυτή η ερώτηση, δεν άκουσα. Ναι. Υποβάλλετε και θα δείτε που λέει ότι δεν υπάρχουν, θα συμπληρώσετε δηλαδή που λέει εάν δεν υπάρχουν ενδεχόμενες οι πραγματικές παρατυπίες, σημειώστε χ, έχει δηλαδή το συγκεκριμένο, σημειώνεται απλά τα στοιχεία του φορέα και ότι δεν υπάρχουν παρατυπίες που πρέπει να αναφερθούν. Λοιπόν, σε περίπτωση που υπάρχουν παρατυπίες, οι οποίες αναφέρονται σε εμάς, αυτό το σχετικό εδάφιο υπάρχει προφανώς και στη σύμβαση,
Ο διαχειριστής επιχορήγησης, δηλαδή το Ίδρυμα Μποδοσάκη, λαμβάνοντας υπόψη τη σοβαρότητα της κάθε παρατυπίας, δικαιούται Α. να κυρώσει το έργο και να ζητήσει επιστροφή όλης ή μέρους της καταβληθήσας επιχορήγησης του έργου. Να επιτρέψει να συνεχιστεί το έργο, αλλά να εφαρμόσει μια αναλογική οικονομική διόρθωση ή να μην προβεί σε καμία ενέργεια. Πριν τελειώσουμε με τις παρατυπίες, θα ήθελα εδώ να πω και περιπτώσεις παρατυπιών που δεν απαιτείται να δηλωθούν. Εδώ μιλάμε δηλαδή για περιπτώσεις οι οποίες διαπιστώνονται και αποκαθίστανται από εσάς, δηλαδή που θα μπορούσε να είναι πιθανές περιπτώσεις παρατυπιών, αλλά τις οποίες τις διαπιστώσατε έγκαιρα και τις έχετε αποκαταστήσει πριν φτάσουμε στην περίοδο είτε να γίνει οποιαδήποτε πληρωμή που να αφορά αυτές τις παρατυπίες, είτε να γίνει κάποια αναφορά που να αφορά αυτές τις παρατυπίες. Εκτός βέβαια, αν είπαμε, μιλάμε για τις σοβαρές περιπτώσεις που εκεί θα πρέπει να γίνεται η αναφορά άμεσα. Οπότε, περιπτώσεις που μόνοι σας τις έχετε βρει και τις έχετε διαχειριστεί, δεν χρειάζεται να μας τις αναφέρετε. Το ίδιο αφορά και κάτι που υπόθηκε και προηγουμένως, δηλαδή όταν υπάρχει δηλαδή, και από εσάς κάποια εθελοντική, δηλαδή κάποιο email με το διαχειριστή προγράμματος, είτε εμένα είτε τη συνάδελφό μου, την κυρία Κουβελάκη, που είδατε ότι κάτι ίσως μπορεί να προκύψει κάποιο ζήτημα κλπ. Να το δούμε έγκαιρα αυτό με email, με τηλέφωνα κτλ. Να το διορθώσουμε, να μην φτάσουμε να γίνει το report και να έχει γίνει κάποια, δηλαδή να γίνει κάποια πληρωμή που δεν θα έπρεπε να γίνει. Να περάσουμε τώρα λίγο στο κομμάτι των προμηθειών. Δεν ξέρω πόσους φορείς από εδώ ενδιαφέρει αυτό το κομμάτι, δηλαδή πόσοι έχουν μεγάλα ποσά για προμήθειες και υπεργολαβίες, αλλά θα ήθελα να σας διαβάσω αυτό το εδάφιο, γιατί αφορά κάποιους από εσάς. Σε περιπτώσεις που έχουμε προμήθειες που είναι έως 5.000 ευρώ, μπορεί να γίνεται απευθείας ανάθεση. Τηρώντας βέβαια τους κανόνες της λιτής διαχείρισης και της χρηστής διοίκησης. Εδώ δηλαδή δεν χρειάζεται κάτι άλλο από εμάς, δεν χρειάζεται κάποια έγκριση, μπορείτε να προχωράτε κανονικά με τις αναθέσεις αυτές. Για προμήθειες που είναι από 5.000 έως 20.000 ευρώ, πρέπει να γίνεται ένας πρόχειρος διαγωνισμός. Οπότε εδώ πέρα, αν χρειάζεται παραπάνω βοήθεια από εμάς, να το δούμε και κατηδίαν, να μην φτάσουμε δηλαδή στο σημείο να γίνει κάποια απευθείας ανάθεση για ένα τέτοιο ποσό. Το οποίο αυτό σίγουρα θα συνιστά παρατυπία. Ναι, να δεχτούμε τις ερωτήσεις όλες στο τέλος. Ωραία. Από 20.000 έως 60.000 ευρώ θα πρέπει να γίνει εθνικός διαγωνισμός και από 60.000 ευρώ και άνω θα πρέπει να γίνει διεθνής διαγωνισμός. Αυτά τα ποσά που αναφέρω είναι όπως ισχύουν σήμερα, οπότε πρέπει όλοι να έχουμε το νου μας γιατί μπορεί να αλλάξει η σχετική νομοθεσία. Εδώ θα ήθελα να σας πω και κάποια παραδείγματα παρατυπιών. Το πιο σύνηθες που μπορεί να προκύψει είναι αυτό που ανέφερα τώρα και γι' αυτό και το είπαμε έτσι αναλυτικά, που είναι η παράβαση των κανόνων για τις δημόσιες προμήθειες αγαθών και υπηρεσιών. Δηλαδή, π.χ. να γίνει απευθείας ανάθεση ενός έργου που έχει συνολικού κόστους άνω των 20.000 ευρώ χωρίς να προηγηθεί εθνικός διαγωνισμός ή να γίνει κάποια προσυνεννόηση με υποψήφιο προμηθευτή κατά τη διάρκεια διεξαγωγής του διοργανισμού. Στις παρατυπίες που αφορούν την οικονομική διαχείριση είναι να παραποιηθεί κάποιο αποδεικτικό δαπανών και να μας υποβληθεί δηλαδή παραποιημένο προς πληρωμή ή να έχει κατατεθεί το ίδιο αποδεικτικό δαπανών, το ίδιο τιμολόγιο και σε κάποιο άλλο πρόγραμμα χρηματοδότηση, σε κάποιο άλλο ίδρυμα. Αυτή είναι η περίπτωση του double funding. Έτσι, αυτό συνιστά παρατυπία. Από εκεί και πέρα είναι τα όσες υποχρεώσεις προκύπτουν από τη σύμβαση και είναι η παράβαση δηλαδή, των συμβατικών υποχρεώσεων που μπορεί να είναι να μην υποβάλλονται οι εκθέσεις, να αρνείστε να παρέχετε πληροφορίες για το έργο, να μην ακολουθείτε τους κανόνες δημοσιότητας που υπάρχουν στο έργο κτλ. Μπορεί να είναι οτιδήποτε δηλαδή προκύπτει μέσα από τη σύμβαση.